Καλησπέρα και πάλι. Εδώ πέρα τώρα θα φτιάξω ένα βιντεάκι για το τι κάνουν οι επιχειρήσεις που έχουν ήδη γραφτεί. Οι επιχειρήσεις που έχουν ήδη γραφτεί ήδη έχουν username και password, το δηλώσαν εξάλλου κατά τη διαδικασία της εγγραφής τους. Δεν πηγαίνουν όμως στο Olympic Idea, πηγαίνουν στο olympicbiz.com. Βγαίνει αυτή εδώ η σελίδα και κατεβαίνουν κάτω-κάτω για να κάνουν login. Για να σας προλάβω, το ότι το login είναι τόσο κάτω είναι κάτι που θα αλλάξουμε. Αλλά παρόλα αυτά κάνουν κλικ εδώ πέρα. Και βγαίνει η Olympic Idea, olympicbiz.com/login. Και βγαίνει αυτή εδώ η σελίδα. Και το λογότυπο εδώ πάνω πρέπει να αλλάξει, πρέπει να μπει το Olympic Biz. Και βάζουμε το username της επιχείρησης που γράφτηκε. Ο επιχειρηματίας, για να είναι πιο ακριβής, το βάζει. Και ανοίγει τώρα το back office του επιχειρηματία. Αυτό κάποιος που απλά κάνει MLM και δεν έχει επιχείρηση είναι κάτι που δεν θα το δει ποτέ. Αν δεν γράφει μαγαζιά και δεν είναι κάτι που χρειάζεται να ξέρουμε αν δεν έχουμε επιχείρηση ή αν δεν γράφει μαγαζιά. Το company info είναι ακριβώς τη λογική του personal info. Μπορεί να διαλέξει, ας πούμε, σε ποιες κατηγορίες αυτό τοποθετείται και ούτω καθεξής. Μια σύντομη περιγραφή. Όλα αυτά θα τα κάνουμε πιο user friendly τώρα, έτσι είναι, για να ξεκινήσουμε. Οπότε αν θέλει μπορεί να μην βάλει και τίποτα. Και πάμε τώρα. Εδώ είναι οι 4 επιλογές. Εδώ είναι η καταχώρηση που έχουμε πει ότι έχει, το slide, το website που έχει, το μονοσέλιδο website και το e-shop. Κάνουμε κλικ στο Create Ad. Εδώ πέρα θα είναι το tutorial, όχι αυτό που φτιάχνω τώρα, κάτι άλλο καλύτερο έτσι και πιο σύντομο. Και αρχικά αυτά εδώ είναι τελείως κενά. Το πρώτο που κάνει είναι ότι μας ζητάει να ανεβάσουμε μια φωτογραφία εδώ πέρα. Οπότε κάνουμε, αυτό είναι κενό, έτσι απλώς τώρα το έχω φτιάξει εγώ για δοκιμή. Κάνουμε εδώ που λέει Click Here. Πατάμε Browse. Και διαλέγουμε από το desktop μας, από όπου θέλουμε τέλος πάντων, ό,τι φωτογραφία θέλουμε. Αφού τη διαλέξουμε, κάτσε, ας διαλέξουμε μια φωτογραφία βασικά. Πάμε στο desktop. Αφού διαλέξουμε μια φωτογραφία, κάνουμε κλικ εδώ ας πούμε, πατάμε upload. Και τώρα τι γίνεται. Αυτή η φωτογραφία που διαλέξαμε εμείς μπορεί να είναι μεγάλη, μπορεί διαστάσεις να μην κάνουν και το καθεξής. Οπότε αυτό τι γίνεται. Τραβάμε τον κέρσορά μας εδώ πάνω, κάνουμε διπλό κλικ, δηλαδή δεν αφήνουμε το κουμπί και κάνουμε drag. Και διαλέγουμε τι κομμάτι της εικόνας θέλουμε να πάρουμε. Και μπορούμε και να το κουνήσουμε πάνω στην οθόνη αυτό. Δηλαδή, μπορεί να θέλουμε να διαλέξουμε ένα μικρό κομμάτι. Και πάνω δεξί είναι το preview, είναι το τι θα φαίνεται. Αυτό είναι τι θα φαίνεται αντί για το κερί με τη μαργαρίτα, που αντί για αυτό εδώ, που έχω τώρα, κοιτάω να το αντικαταστήσω. Οπότε, ανεβάζουμε μια φωτογραφία, μπορούμε να τη διαλέξουμε σχεδόν όλοι. Αλλά αυτό είναι που λέγαμε το εργαλείο τέλος πάντων για. Κυριολεκτικά οποιοδήποτε μπορεί να χρησιμοποιήσει. Οποιοδήποτε μπορεί να το κάνει τώρα αυτό το πράγμα. Έτσι. Διαλέγει τη φωτογραφία. Δεν χρειάζεται να την κάνει resize μόνος του. Το σύστημα του την κάνει resize. Οπότε κάνουμε κλικ στο Save Thumbnail. Το σώνουμε αυτό. Το διαλέγουμε όπως μας αρέσει και το σώζουμε. Και μπαίνει εδώ πέρα. Κατά τα άλλα, γράφουμε εδώ πέρα τον τίτλο της επιχείρησής μας. Δηλαδή, νερά, ειδοχώρα, σουβλατζίδικο, Κυριάκος, ξέρω τι να είναι. Και εδώ πέρα γράφουμε ένα κείμενο. Μπορούμε εδώ να διαλέξουμε bold, italics κτλ. Εδώ πέρα βλέπετε το κείμενο. Για να είμαι τελείως ειλικρινής, δεν είμαι ανορθόγραφος, αλλά δεν είμαι τόσο ώστε να μην βάλω ούτε ένα τόνο. Ο λόγος που δεν έβαλα ούτε ένα τόνο είναι ότι όταν βάζεις τόνο, τα ελληνικά χαλάνε. Γενικώς να ξέρετε ότι με τα ελληνικά θα έχουμε ένα θέμα, γιατί το σύστημα, αυτοί που φτιάξαν το σύστημα δεν γράψαν καθόλου ελληνικά. Σήμερα είναι οι πρώτες φορές που βάζουμε ελληνικά και βλέπουμε έτσι, ας πούμε, στους τόνους. Πριν κόλλαγε παντού, την τελευταία εβδομάδα. Τώρα ξέρω εγώ κολλάει στους τόνους. Εντάξει, θα τα φτιάξουμε όλα αυτά. Και οπότε εδώ πέρα γράφουμε το κείμενο. Διαλέγουμε αν θέλουμε format, bold, italics. Στην αρχή keep it simple στην αρχή. Και εδώ πέρα βάζουμε την έκπτωση. Εγώ έχω βάλει 25% εδώ πέρα. Ας πούμε. Τώρα με πιάσετε τις τσιγκουνιές μου. Θα βάλω ένα 20%. Λέω κάτσε 25% που πας. Μπορούμε εδώ να κάνουμε preview ή μπορούμε να κάνουμε submit κατευθείαν. Κάνοντας submit βλέπουμε κατευθείαν τις αλλαγές. Το preview μια δουλεύει, μια δεν δουλεύει. Έτσι, όλα αυτά δοκιμάστε τα. Γενικώς, σαν founders, όλοι καταλαβαίνουμε τα πει founder, έτσι, σαν founders έχουμε λίγο και μια ευθύνη, ή μάλλον όχι ευθύνη, έχουμε την καλή διάθεση, υποθέτουμε, ότι όταν κάτι δεν δουλεύει, κάποιος θα γράψει ένα προσωπικό ευγενικό μήνυμα, αυτό δεν δουλεύει, να το κοιτάξουμε. Πατάμε, λοιπόν, και έχουμε έτσι το ad μας. Πατήσαμε submit, έχουμε την αγγελία μας. Πάμε τώρα να δούμε πώς φτιάχνεται το slide. Create slide λοιπόν. Πάλι εδώ θα παίζει το tutorial. Πάλι δεν υπάρχει ακόμα. Ήδη εγώ έχω ανεβάσει μια φωτογραφία. Πατάμε εδώ upload, click here. Browse. Πάλι διαλέγω, ας πούμε, να διαλέξω μια άλλη φωτογραφία τώρα για να μην είναι ίδια. Κάνω upload. Και εδώ πέρα
διαλέγουμε, οπότε ανεβάζουμε τη φωτογραφία εδώ πέρα, διαλέγουμε τις διαστάσεις της, μας βγάζει και το preview από κάτω και εδώ πέρα γράφουμε το κείμενο που θέλουμε να υπάρχει εδώ πάνω. Πάλι χωρίς τόνους προφανώς. Και πατάμε Submit. Και πάμε τώρα στο Create Website. Στο να φτιάξουμε το μονοσέλιδο website. Θα έχει περισσότερα από ένα templates εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ θα υπάρχουν διαφορετικά templates. Εδώ πέρα προς το παρόν έχουμε μόνο ένα. Και ουσιαστικά αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι ότι θα διαλέξουμε μια φωτογραφία για πάνω-πάνω, προμετωπίδα ας πούμε. Θα γράψουμε εδώ πέρα τη διεύθυνσή μας, το τηλέφωνό μας, εδώ πέρα. Συμπληρώνουμε ένα κείμενο όσο μεγάλο θέλουμε εμείς με την περιγραφή της επιχείρησής μας και επιλέγουμε και 4 φωτογραφίες κάτω. Στο τέλος, αν θέλουμε, θα τους στέλνουμε στο e-shop μας. Σε αυτό εδώ δηλαδή που θα φτιάχνουμε εμείς ή σε κάτι που ήδη έχουμε. Πατάμε λοιπόν Continue. Αυτό είναι το template που έχουμε. Κατεβαίνουμε πιο κάτω. Οπότε πάμε να διαλέξουμε τώρα εδώ πέρα να αλλάξουμε αυτή τη φωτογραφία. Ήδη, με αυτά έχω παίξει, βλέπετε, δεν είναι τώρα κάποια. Λοιπόν, και πάμε να διαλέξουμε τα αλάτια. Οπότε διαλέγουμε αυτή τη φωτογραφία για εδώ πάνω. Select banner δηλαδή το λέει αυτό εδώ πάνω. Γράφουμε εδώ ό,τι θέλουμε τέλος πάντων. Δεν συμπληρώνω τώρα κείμενα, την κεντρική δεν την καταλαβαίνετε. Βάζουμε τη διεύθυνσή μας. Εδώ από ό,τι βλέπω μου χτυπάει τα ελληνικά. Οπότε θα τη βάλω ας πούμε κατηγορία αύξηση του 7. Τηλέφωνο της επιχείρησης, αν θέλουμε fax. Και τώρα εδώ πέρα κάνουμε upload 4 φωτογραφίες. Ποιες φωτογραφίες είναι αυτές που μας ζητάει να κάνουμε upload? Είναι αντίστοιχες τέτοιες φωτογραφίες. Εδώ πέρα μπορούμε να επιλέξουμε χρώμα που θέλουμε για background. Οπότε τι χρώμα να βάλουμε εμείς τώρα? Να μην είναι άσπρο. Βάλουμε σε ένα κόκκινο που είναι εδώ. Χάλια θα είναι βέβαια, αλλά τέλος πάντων. Και πατάμε save. Το σώσαμε λοιπόν. Και τώρα που βρίσκεται αυτό το βίντεο? Αυτό το βίντεο βρίσκεται username.olympicbees.com. Το username που έβαλα εγώ είναι woodandfire.olympicbees.com. Εδώ είναι woodandfire.olympicbees.com. Έχω βάλει εδώ τη φωτογραφία, η οποία έχει χαμηλή ανάλυση, γι' αυτό είναι έτσι χάλια. Διάλεξα για background κόκκινο. Και αυτό χάλια είναι μεταξύ μας τώρα. Εντάξει, αν έστειλα τώρα το κανονικό μου site, δεν θα άφηνα αυτό το κόκκινο από πίσω. Και εδώ παίρνει 4 φωτογραφίες που έβαλα. Αυτό είναι που λέμε το μονοσέλιδο website, δηλαδή αυτή είναι η βιτρίνα μας. Κάνοντας κάποιος κλικ εδώ, κάτσε να πάμε πίσω να το δούμε. Δηλαδή εδώ κάτω τώρα, επειδή εμείς δεν έχουμε e-shop, δεν μας βγάζει επιλογή για κουμπί. Αν θέλαμε όμως, θα μπορούσαμε και κάτω να έχει. Οπότε εδώ πέρα το link θα μπορούσαμε να διαλέξουμε custom, να τον στέλνουμε δηλαδή στο e-shop μας, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Αυτά σε γενικές γραμμές. Δεν μπορούμε να πούμε ότι το σύστημα πετάει, αλλά είναι σίγουρα στη φάση της απογείωσης του. Κάτι τέτοιο. Γεια χαρά.